Καλημέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους φίλους, τους συναδέλφους από το Ιόνιο Πανεπιστήμιο στην Κέρκυρα που με κάλεσαν εδώ. Θα σας διηγήσω τις εμπειρίες μου, θα μοιραστώ με τις εμπειρίες μου. Θα σας μιλήσω και για το λάδι, αλλά και για τη γευσηγνωσία του λαδιού. Για πάνω από 20 χρόνια ασχολούμαι με τη γευσηγνωσία. Η παρουσίασή μου χωρίζεται σε δύο μέρη. Το πρώτο μέρος είναι θεωρητικό. Και το δεύτερο μέρος είναι πρακτικό και θα σας πω πώς δοκιμάζουμε και πώς αξιολογούμε το λάδι. La prima parte, la parte teorica, è indispensabile perché io voglio che loro sappiano che non è della mia fantasia. Το πρώτο κομμάτι είναι απαραίτητο, γιατί θέλω να γνωρίζετε ότι δεν είναι από κύμα της φαντασίας μου. Ma quello che vi dirò è frutto di una serie di leggi comunitarie. Αλλά αυτό που θα σας πω είναι το απάβγασμα μιας σειράς από ρυθμιστικών κανόνων σχετικά με τη γευσηγνωσία, A cui doversi attenere in maniera rigida per certificare la qualità sensoriale degli oli. τους οποίους πρέπει να ακολουθούμε κατά γράμμα προκειμένου να μπορέσουμε να αξιολογήσουμε την ποιότητα του ελαιολάδου. Επομένως, κάθε διαδικασία πιστοποίησης ενός ελαιολάδου μέχρι να φτάσει να γίνει pop ξεκινά με την οργανοληπτική ανάλυση του ελαιολάδου και η διαδικασία είναι αυτή η οποία θα σας παρουσιάσω. Δεν θα σας απασχολήσω πάρα πολύ με τους κοινοτικούς νόμους σχετικά με τη γευσηγνωσία. Ξεκίνησαν το 1966, όταν εκδόθηκε ο πρώτος κανονισμός από την ΕΟΚ, ha praticamente sancito la prima legislazione comunitaria per l'olio extravergine. Ήταν η πρώτη νομοθετική πράξη για το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Allora, a quei tempi, la comunità europea era formata da 6 stati. Εκείνη την εποχή η Ευρωπαϊκή Ένωση αποτελούνταν από 6 κράτη. L'unico paese produttore di olio era l'Italia. Και ο μόνο κράτος που παρήγε ελαιόλαδο ήταν η Ιταλία. Γιατί ακόμα δεν είχε πει η Ελλάδα και η Ισπανία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Επομένως, ο κανονισμός 136 του 1966 έχει διαμορφωθεί σύμφωνα με τον νόμο που υπήρχε τότε στην Ιταλία. Quello che più invece interessa in maniera specifica la valutazione sensoriale degli oli. Εκείνο όμως που έχει πιο μεγάλη σημασία σε ό,τι αφορά την οργανοληπτική ανάλυση του ελαιολάδου είναι ο κανονισμός 2568 του 1991. Εκείνη την εποχή στην Ευρωπαϊκή Ένωση ανήκαν και η Ισπανία και η Ελλάδα. Και πολύ γρήγορα τέθηκε σε ισχύ και στην Ισπανία. Με αυτόν τον κανονισμό εισήχθη μια αντικειμενική μέθοδος για την αξιολόγηση του ελαιολάδου.
non esisteva un metodo analitico per valutare sensorialmente il genere. Πριν από το 1991 δεν υπήρχε μια αντικειμενική μέθοδος προκειμένου να αξιολογηθεί το ελαιόλαδο. Tant'è vero che nel 66 il regolamento 136 Όμως, είναι αλήθεια ότι το 1966 με τον κανονισμό 136 parlava genericamente che nella categoria extravergine γινόταν λόγος σε γενικές γραμμές για την κατηγορία έξτρα παρθένο ελαιόλαδο dovesse avere un gusto assolutamente perfetto. και το λάδι έπρεπε να έχει απολύτως τέλεια γεύση. Ma che cosa significa assolutamente Μα perfetto? τι σημαίνει απολύτως τέλεια Se γεύση? non vengono definiti parametri Αν δεν έχουν προσδιοριστεί παράμετροι προκειμένου per cui vi lascio immaginare come a livello legale le controversie non potessero in nessun modo essere risolte. επομένως, σε νομοθετικό επίπεδο, οι διαφορές δεν θα μπορούσαν ποτέ να επιληθούν. Per cui con l'introduzione Για τον λόγο αυτό, λοιπόν, με την εισαγωγή του κανονισμού 2568 του 1991, è stato reso oggettivo, quindi reso έγινε λοιπόν αντικειμενική η αξιολόγηση, il metodo per definire le caratteristiche organolettiche di un olio. η μέθοδος για να χαρακτηριστούν τα οργανοληπτικά χαρακτηριστικά του ελαιολάδου. In particolare, attraverso il Συγκεκριμένα, regolamento di Ficino, μέσω του συγκεκριμένου κανονισμού, attraverso un allegato tecnico che si chiama l'allegato 12, άρα λοιπόν συγκεκριμένα με το νούμερο 12, che è ancora vigente, και το οποίο είναι ακόμα σε ισχύ, sono stati introdotti un vocabolario sensoriale. με αυτό λοιπόν εισήχθησαν το λεξιλόγιο σχετικά με τις θετικές και αρνητικές ιδιότητες του παρθένου ελαιολάδου, Vuol dire che tutte le nomenclature che vanno usate per definire un olio όλοι οι ορισμοί που χρησιμοποιούνται προκειμένου να προσδιοριστεί ένα ελαιόλαδο sono contenute in questo. περιλαμβάνονται σε αυτό το λεξιλόγιο. Ogni altro termine non è significativo. Κάθε άλλος όρος δεν μπορεί να χρησιμοποιείται. Non ci possiamo inventare dei Δεν termini. μπορούμε να επινοούμε όρους. Questo regolamento ha anche definito la modalità di selezione degli assaggiatori. Αυτός ο κανονισμός επίσης προσδιορίσε το πώς επιλέγονται οι δοκιμαστές. In pratica come fare per diventare assaggiatori professionisti. Στην πράξη, το τι κάνει κανείς προκειμένου να γίνει ένας επαγγελματίας γευσιγνώστης. Ha anche definito il metodo per costituire un gruppo di assaggiatori. Επίσης, τον τρόπο με τον οποίο συντίθεται μια ομάδα γευσιγνωστών. E naturalmente ha definito le modalità di assaggio, Φυσικά, προσδιορίσε και τον τρόπο της γευσιγνωσίας. tutta la procedura Επομένως, όλη τη διαδικασία è stata standardizzata, τυποποιήθηκε. con tanto di informazioni di schede di valutazione. Επίσης, και τα διάφορα έγγραφα προκειμένου να αξιολογηθούν, πίνακες αξιολόγησης, In pratica, per definire un olio dal punto di vista organolettico, προκειμένου να αξιολογήσουμε ένα ελαιόλαδο από οργανοληπτικής άποψης, sono necessarie 4 condizioni. είναι απαραίτητο να πληρούνται 4 προϋποθέσεις όπως αυτό προβλέπεται από τον νόμο. La prima condizione è che esista un metodo di assaggio Η πρώτη προϋπόθεση είναι ότι υπάρχει μέθοδος αξιολόγησης e che oggi vedremo in pratica come si fa ad assaggiare un olio. και σήμερα βλέπουμε στην πράξη πώς γίνεται να δοκιμάσουμε, να κάνουμε γευσιγνωσία σε ένα ελαιόλαδο. La seconda condizione è che esistono dei soggetti Η δεύτερη προϋπόθεση είναι ότι υπάρχουν τα αντικείμενα, τα πρόσωπα, che applicano il metodo υπάρχουν τα πρόσωπα τα οποία εφαρμόζουν αυτή τη μέθοδο. che praticamente sarebbero gli assaggiatori Πρακτικά αυτοί είναι οι γευσιγνώστες. che utilizzando il termine anglosassone sarebbe praticamente il test Και χρησιμοποιούν ένα αγγλοσαξονικό όρο, δηλαδή κάνουν ένα τεστ e unito il test a chi applica il test, ossia gli assaggiatori, si crea il panel test. και όλοι μαζί σχηματίζουν το panel test.
Panel è il gruppo Πάνελ είναι η ομάδα di assaggiatori che sono των γευσιγνωστών που είναι guidati e diretti καθοδηγημένοι και έχουν τις εξής οδηγίες, da un capo panel. που καθοδηγούνται από έναν επικεφαλής του πάνελ. Il capo panel in pratica è come un direttore d'orchestra Ο επικεφαλής του πάνελ, ακριβώς όπως ο μαέστρος μιας ορχήστρας, che oltre ad addestrare gli assaggiatori, πέρα από το να εξετάζει και να επιβλέπει τους γευσιγνώστες, fa in modo che questi assaggiatori in pratica abbiano una standardizzazione nella sensibilizzazione. Ελέγχει ότι όλη η γευσιγνωσία γίνεται σύμφωνα με τους κανόνες που έχουν τυποποιηθεί Ai parametri che assaggiano. και ότι τηρούνται οι προϋποθέσεις για τη γευσιγνωσία. Per capire meglio, facendo un esempio, Για να καταλάβετε καλύτερα, θα σας δώσω ένα παράδειγμα. che cosa deve fare il direttore di orchestra? Τι πρέπει να κάνει ο μαέστρος μιας ορχήστρας? Deve fare in modo che tutti gli orchestrali Πρέπει να δράσει με τέτοιο τρόπο ώστε όλη η μουσική vadano a tempo, να είναι στο ίδιο tempo che praticamente nessuno esca al di fuori di quel tempo, και στην πράξη κανείς δεν βγαίνει εκτός αυτού του tempo. altrimenti non si ha un'armonia. Διαφορετικά δεν υπάρχει αρμονία στη μουσική. Gli assaggiatori, che sarebbero gli orchestrali, Οι γευσιγνώστες, οι οποίοι είναι η μουσική της ορχήστρας, quelli che suonano in pratica lo strumento, εκείνοι που παίζουν όργανο, sono diretti dal capo panel che fa in modo che καθοδηγούνται από τον επικεφαλής του πάνελ να δρουν με τέτοιο τρόπο ώστε tutti abbiano le stesse sensazioni. να έχουν όλοι την ίδια εμπειρία. Cioè che quello che loro percepiscono sia valutato più o meno Εκείνο nello το stesso οποίο, δηλαδή τι σημαίνει αυτό, εκείνο το οποίο για ευόντε βιώνουν να εξολογείται περισσότερο ή λιγότερο με τον ίδιο τρόπο. modo. La terza condizione Η τρίτη προϋπόθεση τώρα è che esista un binario είναι ότι υπάρχουν κανονισμοί για τη a cui διαδικασία fare riferimento. και σε αυτούς τους κανονισμούς βασιζόμαστε. In pratica, Στην πράξη, gli assaggiatori οι per una δοκιμαστές determinata DOP devono sapere προκειμένου να πιστοποιήσουν ένα προϊόν pop πρέπει να γνωρίζουν cosa ricercare τι ερευνούν, τι ψάχνουν. attraverso l'intensità del contatto, Για παράδειγμα, την ένταση του φρουτόδους χαρακτηριστικού, e qui dopo lo spieghiamo meglio, θα το εξηγήσουμε καλύτερα αργότερα. attraverso la sensazione della mano, Την αίσθηση του πικρού, del piccante την αίσθηση του πικάντικου e di altre sensazioni che caratterizzano una determinata denominazione di origine proteica. και άλλα χαρακτηριστικά που υπάρχουν στα προϊόντα που πιστοποιούνται ως pop. Perché non dimentichiamo che Ας μην ξεχνάμε una denominazione di origine proteica ότι ένα προϊόν όταν πιστοποιηθεί ως pop ha delle caratteristiche peculiari έχει κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά che lo contraddistinguono da tutti gli altri το οποίο το ξεχωρίζουν από όλα τα άλλα προϊόντα che vengono praticamente realizzati nell'ambito non solo del territorio και nazionale, φυσικά αυτό συμβαίνει όχι μόνο σε εθνικό επίπεδο ma nell'ambito di tutta la comunità europea. αλλά και σε επίπεδο Ευρωπαϊκής E Ένωσης. allora, per chiarire meglio il concetto, Προκειμένου λοιπόν όλα αυτά να είναι πιο καθαρά, nel disciplinare che contraddistingue στον κανονισμό, l'olio prodotto qui a Corfù, στον κανονισμό που διέπει την παραγωγή του ελαιολάδου εδώ στην Κέρκυρα, ci saranno delle θα caratteristiche πρέπει να υπάρχουν τα χαρακτηριστικά che lo rendono diverso rispetto all'olio που το prodotto καθιστούν διαφορετικό από το λάδι που παράγεται a Rimini στο Ρίμινι oppure a ή Brisighella, στην Πριζικέλα, che abbiamo prima sentito con ή την οποία ακούσαμε νωρίτερα από τον Δ. Σπάντα.